Τότε μας είχαν κυκλώσει οι Γερμανοί. Όλο το χωριό μέχρι τα άγρια μέρη. Πυροβολούσαν συνέχεια. Γιατί πυροβολούσαν, εμείς δεν ξέραμε. Λαιλατήθηκε το χωριό εκτός Πανακτελέσου. Άνοιξα 7 μνήματα. Φτώχεια και φόβος. Όλες οι οικογένειες είχαν κάποιον νεκρό. Γιατί πονεί η ψυχή μου. Γιατί όπως είναι τα ρούχα μου μαύρα, είναι η ψυχή μου, παιδί μου. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε ένα διαφορετικό επίκεντρο απόψε. Επικεντρωνόμαστε σε ένα κομμάτι της ελληνικής ιστορίας. Σε ένα κομμάτι από τα πολλά κομμάτια τα οποία έχουν μείνει χαραγμένα στις ψυχές ανθρώπων οι οποίοι ζουν ακόμη και κάποιοι από αυτούς και προσπαθούν με κάθε τρόπο αυτά τα δύσκολα που έζησαν, τα τραγικά που βίωσαν, να μην ξεχαστούν από εμάς τους νεότερους. Λουλούδια που μαράθηκαν νωρίς είναι ο τίτλος του ντοκιμαντέρ, το οποίο έχει αποσπάσει εξαιρετικές κριτικές όπου και αν έχει προβληθεί. Είναι ένα ντοκιμαντέρ του Ματθαίου Φραντζεσκάκη και της Βίκης Αρβελάκη για τα γεγονότα στο Κακόπετρο του Δήμου Πλατανιά στα Χανιά, επί γερμανικής κατοχής. Και καλωσορίζω στο στούντιο την σκηνοθέτηδα, τη Βίκη Αρβελάκη. Καλώς ήρθες, Βίκη. Καλώς σας βρήκα. Μιλάμε στον ελληνικό γιατί γνωριζόμαστε πολλά χρόνια, εργαζόμαστε πολλά χρόνια στη Νέα Τηλεόραση εδώ και μας εκπλήσεις ευχάριστα, Βίκη, τα τελευταία χρόνια με τις δουλειές σου και με όλα αυτά που μας παρουσιάζεις. Λουλούδια που μαράθηκαν νωρίς. Και θέλω να μας μιλήσεις λίγο για αυτό το ντοκιμαντέρ. Το ντοκιμαντέρ «Λουλούδια που μαράθηκαν νωρίς» είναι μια ιστορία την οποία καταγράψαμε πριν από 2 χρόνια περίπου, ολοκληρώσαμε τα γυρίσματα, στον Κακόπετρο, μέσα από ανθρώπους που οι ίδιοι είχαν βιώσει εκείνα που έγιναν στις 28 Αυγούστου του 1944, που το χωριό μετρά πολλούς νεκρούς και μπορέσαμε μέσα από τους επιζώντες να εστιάσουμε στο τι έγινε εκείνη τη συγκεκριμένη μέρα και πώς οι επιζώντες, πώς οι άνθρωποι αυτοί που κάποιοι είναι ακόμα ζωντανοί, βίωσαν όλο αυτό το μακελιό και όλη αυτή τη σφαγή, όχι μόνο εκείνη την ημέρα, αλλά πώς αυτό είχε επιδράσει και στην υπόλοιπη ζωή τους μέχρι και σήμερα. Γιατί επιλέχθηκε ο Κακόπετρος? Γιατί Κακόπετροι, να μου επιτραπεί έτσι όπως το λέω, υπάρχουν σε πολλά σημεία και της Κρήτης και της υπόλοιπης Ελλάδας. Η συγκεκριμένη ιστορία επιλέχθηκε με το σκεπτικό ότι τόσο ο Μαθιός Φραντζεσκάκης όσο και εγώ είχαμε αυτήν την προσέγγιση από το χωριό για να γίνει η συγκεκριμένη ταινία. Και συνήθως όταν πάμε να πούμε μια ιστορία, το να έχεις ανθρώπους οι οποίοι το έχουν δει από πρώτο χέρι αυτό, έχει μεγάλη διαφορά από το να το ακούσεις από δεύτερο χέρι. Έχει δει μια πολύ μεγάλη απόσταση να το ακούσεις από τη δεύτερη γενιά ή από κάποιον που το άκουσε από κάποιον. Οπότε, εστιάζοντας στους επιζώντες, επιλέξαμε να γίνει το αφήγημα αυτής της ιστορίας και να δώσουμε έτσι με τον τρόπο που μπορούσαμε την αίσθηση των γεγονότων. Ο σκοπός και ο στόχος λοιπόν ποιος είναι από αυτό το ντοκιμαντέρ? Ο σκοπός και ο στόχος είναι να μην ξεχνάμε βασικά, να μην ξεχνάμε και όχι μόνο να μην ξεχνάμε, διότι το να ανοίξει ένα βιβλίο και να διαβάσεις κάτι, να διαβάσεις τι έγινε εκείνη την συγκεκριμένη Δευτέρα, τη βροχερή Δευτέρα στον Κακόπετρο, στις 28 Αυγούστου 1944, μπορείς να το διαβάσεις. Μπορείς να διαβάσεις, ας πούμε, να πας στο μνημείο των Πεσόντων και να δεις ποιοι τα ονόματα των νεκρών. Όμως το να ακούσεις... Να σου περιγράφουν. Να ακούσεις μια ιστορία διαφορετικά, δηλαδή να ακούσεις για τους συγγενείς αυτών των ανθρώπων, να ακούσεις ακριβώς πώς έγινε μια συγκεκριμένη εκτέλεση, πώς άκουσαν τους πυροβολισμούς αυτοί που επέζησαν, τι έκαναν μετά, πώς τους έθαψαν, πώς γινόταν τα μνημόσυνα, πώς κοιμάται τώρα αυτή η γυναίκα η οποία είναι
στα 90 της τα βράδια, έχει εφιάλτες, δεν έχει. Είναι τελείως διαφορετικό από το να διαβάζουμε αριθμούς νεκρών και ημερομηνίες και πότε έγινε πούτη. Δηλαδή τα βιβλία ιστορίας που προφανώς αναφέρουν πότε έγινε τι και είναι καταγεγραμμένα, έχουν με πολύ μεγάλη απόσταση στο να δεις έναν άνθρωπο ο οποίος σου το αφηγείται και μέσα από οι λεγόμενες μαρτυρίες. Μέσα από αυτό να το βιώσεις κι εσύ και να το ενσωματώσεις. Δηλαδή να δημιουργήσεις, να έχεις κι εσύ μια συναισθηματική μνήμη από όλο αυτό, η οποία δεν είναι απλά θεωρητική. Ταξίδεψαν τα λουλούδια που μαράθηκαν νωρίς και στη Γερμανία. Για την ακρίβεια, ταξίδεψες εσύ στη Γερμανία, μιλάς και τέλεια τη γερμανική γλώσσα. Για ποιο λόγο, τι έγινε στη Γερμανία? Όταν έγινε η πρεμιέρα της ταινίας στα Χανιά, διότι το φεστιβάλ Θεσσαλονίκης έκανε την επίσημη ελληνική πρεμιέρα της ταινίας, μετά από 2 μήνες η ταινία έκανε προβολή στα Χανιά. Στα Χανιά βρέθηκαν μια 15 Γερμανοί, μέρος μιας εκπαιδευτικής εκδρομής, οι οποίοι έρχονται κάθε χρόνο ακριβώς για αυτό το λόγο, για να επισκέπτονται χωριά, όχι για να βλέπουν ταινίες, για να επισκέπτονται χωριά, τα οποία είναι μαρτυρικά χωριά. Αυτοί λοιπόν έμαθαν ότι η ταινία προβάλλεται και ήρθαν και την παρακολούθησαν. Οπότε μέσα στο κοινό των 500 και βάλε ανθρώπων που χωράει το Πνευματικό Κέντρο Χανίων, υπήρχαν και 15 Γερμανοί, οι οποίοι όταν είδαν την ταινία σοκαρίστηκαν οι ίδιοι, ένιωσαν πολύ μεγάλη ντροπή. Όλα αυτά μου τα έγραψαν σε ένα email μετά την ταινία και οι οποίοι αυτοί εκπαιδευτικοί, βλέποντας την ταινία και νιώθοντας όλο αυτό, όλη αυτή την πολύ βαριά ατμόσφαιρα των ανθρώπων και πολλών χωριανών να βλέπουν την ταινία και να είναι βαριά συγκινημένοι με αυτό που βλέπανε, βαθιά συγκινημένοι, μας κάλεσαν να προβάλλουμε την ταινία στη Γερμανία, στο Μάιντς και στο Έρφουρτ, σε γερμανικά σχολεία για Γερμανούς μαθητές. Πώς σας αντιμετώπισαν? Και πριν και αφού είδαν την ταινία. Διαφορετική αντιμετώπιση του πριν και του μετά? Των μαθητών, διότι γίνανε Λοιπόν, οι μαθητές, η ταινία προβλήθηκε περίπου για 500 μαθητές, σε 500 μαθητές και σε 100 ενήλικες που ήταν η ανοιχτή προβολή. Γίνανε 2 ανοιχτές προβολές. Ήταν πολύ συγκινητική και το πριν και το μετά. Και αυτό γιατί οι μεγάλοι ήξεραν, όσοι ήρθαν στην προβολή, ήξεραν τι έχει συμβεί. Οπότε και πριν την ταινία ήρθαν και μου μίλησαν και μας μίλησαν και μας είπαν ότι γνωρίζουμε. Αυτό το γνωρίζουμε όμως που είπα πριν. Γνωρίζουμε από ένα βιβλίο ιστορίας. Δεν περίμεναν όμως δεν περίμεναν ότι μετά την ταινία θα έχουν αυτή τη συγκίνηση. Οι μαθητές τώρα ήταν μια τελείως άλλη περίπτωση, διότι οι μαθητές δεν ήξεραν. Θα πούμε για τους μαθητές σε λίγο και θέλω να ξεκινήσουμε να παρακολουθούμε τις μαρτυρίες που έφερες από τη Γερμανία, Βίκη. Να ξεκινήσουμε με τις μαρτυρίες των Γερμανών καθηγητών αμέσως μετά την προβολή της ταινίας. Που αυτοί κάλεσαν. Οι συγκεκριμένοι οι πρώτοι 2 που μιλούν στο βίντεο αυτό, είναι αυτοί που κάλεσαν την ταινία να πάει στη Γερμανία. Αυτοί διοργάνωσαν δηλαδή όλες αυτές τις προβολές. Για πάμε να τους παρακολουθήσουμε. Ich denke, gerade in Griechenland bietet sich eine große Chance, dieses persönliches Erlebnis für Schüler umzusetzen, weil es für viele ein Urlaubsland ist. Es ist erstmal mit schönen Dingen behaftet und sie reagieren sehr erstaunt, wenn man ihnen über die Geschichte erzählt und die deutsche Besatzung. Und unser Ansatz ist, über Biografien, also persönliche Schicksale, auch den Schülern nahezubringen, wie diese Menschen dort diese Zeit erlebt haben. Und das geht sehr nah auch an die Schüler heran. Und das ist ein guter Ansatz für uns. Das machen wir natürlich auch in Frankreich und in Polen und in unseren ganzen Nachbarländern, die vom Krieg betroffen waren. Aber Griechenland bietet eine neue Chance, weil es unbekannt ist und mit anderen Dingen besetzt ist, also schönen Dingen. Also natürlich, wenn man das als Deutsche oder als Deutscher sieht, ist es erstmal natürlich auch schwer, weil man sieht, wie die
Vorfahren sozusagen, was die für ein Unheil angerichtet haben, wie sie Menschen zerstört haben. Das ist auch den Jugendlichen so gegangen und das ist auch nicht einfach, natürlich auch nicht für die Erwachsenen. Aber alle haben eigentlich gesagt, dass es wichtig ist, diese Filme zu sehen, dass sie auch den Zeitzeugen dankbar sind dafür, dass sie berichtet haben, weil nur durch ein solches Wissen kann man auch sich in Deutschland zu diesen Fragen positionieren, auch heute. Und lange Zeit wurde darüber hier in Deutschland nicht gesprochen. Es waren andere Länder, Nachbarländer mehr im Vordergrund, Frankreich, Polen beispielsweise. Darüber, was in Griechenland passiert ist, wurde lange Zeit überhaupt nicht oder wenig gesprochen. Und es war sehr gut, dass hier auch Schülerinnen und Schüler dabei waren, die schon zu Griechenland Kontakt hatten, auch mit griechischen Jugendlichen Kontakt hatten und die dann berichtet haben, wie es ihnen in Griechenland positiv ergangen ist, dass sie mit griechischen Jugendlichen auch über diese Themen gesprochen haben. Aber auch diese Jugendlichen hier, die diese Griechenland-Erfahrung hatten, waren sehr beeindruckt von dem Film. Είμαι Κυπρέος, είμαι από ένα χωριό ονομάζεται Κατοαμίαντος. Μεγάλωσα στην Γερμανία, είμαι τώρα 30 χρόνια στη Γερμανία και έχω ακόμα οικογένεια στην Κύπρο και ναι. Wir haben es in Europa momentan mit bestimmten Strömungen zu tun, mit einer zunehmenden Radikalisierung. Wir haben leider, das ist die Situation, dass der Nationalsozialismus wieder kommt. Und gerade diese Filme, die helfen dabei, die Kinder zu sensibilisieren und sie ein Stück weit zu warnen vor Fehlern, die in der Vergangenheit gemacht werden. Und das Schöne zu sehen ist, dass gerade diese Filme einen bleibenden Eindruck hinterlassen und die Kommentare und die Rückfragen, die die Schülerinnen und Schüler haben, zeigen, dass wir Hoffnung haben können, dass so etwas nicht passiert. Und ich glaube, es ist wichtig, dass wir auch weiterhin darüber sprechen werden. Κρατάω την τελευταία φράση. Είναι σημαντικό να συζητάμε γι' αυτό. Είναι συγκλονιστικό να βλέπεις Γερμανούς να συγκλονίζονται από τις θηριωδίες των προγόνων τους, να τολμούν να δεχτούν μια Ελληνίδα που έχει επιμεληθεί ένα ντοκιμαντέρ, να το παρουσιάζει στη γερμανική κοινότητα, σε ένα μέρος της γερμανικής κοινότητας, στη στιγμή που και το ελληνικό κράτος όλα αυτά τα χρόνια προσπαθεί να εξηγήσει ότι θα πρέπει κάποια στιγμή να τεθεί θέμα γερμανικών αποζημιώσεων. Ο τρόπος με τον οποίο μας καλωσόρισαν και μας υποδέχθηκαν και εμένα λίγο είχα μια αγωνία το πώς θα αντιμετωπιστώ. Ωστόσο, ήταν πέρα από... Δηλαδή, οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι κάλεσαν την ταινία στη Γερμανία είναι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν η πληροφορία αυτή να πάει παρακάτω. Θέλουν να γίνει γνωστό, θέλουν τέτοιες ταινίες να προβάλλονται σε γερμανικά σχολεία. Το θεωρούν απολύτως απαραίτητο και ήδη έχουν κινηθεί και προσπαθούν να το διαδώσουν με ένα τέτοιο τρόπο. Ωστόσο, αυτό που δεν ήξερα εγώ είναι ότι στη Γερμανία, ως προς το εκπαιδευτικό σύστημα, δεν υπάρχει ένα ενιαίο εκπαιδευτικό σύστημα. Υπάρχουν 16 περιφέρειες στη Γερμανία με 16 διαφορετικά εκπαιδευτικά συστήματα. Αυτό δεν το γνώρισα εγώ, το έμαθα εκεί, διότι ρώτησα ότι πώς θα μπορούσε να λειτουργήσει κάτι στη Γερμανία ώστε να έχει μία διάδοση και μου είπαν ότι αυτό δεν μπορεί να γίνει και οι ίδιοι οι μαθητές, ας πούμε, όταν μετακινούνται και μετακομίζουν από μία περιοχή σε μία άλλη. Αλλάζουν σύστημα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο γιατί μετατοπίζονται όχι απλά. Ναι, δεν μετατοπίζονται απλά από μία πόλη σε μία άλλη. Αν είναι άλλη περιφέρεια, τότε αλλάζει και το εκπαιδευτικό σύστημα τελείως. Ο τρόπος με τον οποίο τέλος πάντων μας υποδέχθηκαν ήταν πολύ σημαντικός. Έγιναν συζητήσεις τέθηκαν ερωτήσεις για τις γερμανικές αποζημιώσεις, αρκετές.
Όμως εστιάσαμε πολύ στο κατά πόσο αυτές οι ιστορίες είναι γνωστές. Κατά πόσο ξέρουν οι Γερμανοί ότι έχουν γίνει αυτά τα πράγματα. Δεν ήταν όμως, από ό,τι φαίνεται. Θα δούμε παρακάτω ότι δυστυχώς δεν ήταν. Ότι η προσοχή και η εστίαση γίνεται κυρίως σε άλλες χώρες. Και όπως γίνεται η Γαλλία λοιπόν και η η Πολωνία. προβολή στους Γερμανούς μαθητές. Έτσι. Εκεί θέλω να σταθούμε τώρα για να δούμε και το βίντεο. Έγιναν 6 προβολές σε μια αίθουσα περίπου των 80 ατόμων, με Γερμανούς μαθητές οι οποίοι πρέπει να ήταν από 14 μέχρι 17, κάπου εκεί. Ήταν έφηβοι του λυκείου δηλαδή. Μετά την προβολή συζητήσαμε με όλους. Και ήταν πολύ ενθαρρυντικό το ότι έγινε αρκετά μεγάλη συζήτηση κάθε φορά μετά από κάθε προβολή και τους ζήτησα μετά όσοι ήθελαν να κάνουμε και μια μικρή συνέντευξη. Δηλαδή αυτά που είπαμε μετά την προβολή να μου τα πούνε και on camera. Και μου έκανε και εντύπωση πόσο θετική όλα τα παιδιά ήθελαν. Δηλαδή αν είχαμε χρόνο ανάμεσα στις προβολές, θα είχαμε γράψει όλα τα παιδιά. Ήθελαν όλα τα παιδιά να μιλήσουν. Στη γερμανική ιστορία γίνονται αναφορές για την παρουσία των Γερμανών στην Ελλάδα και για τη δράση τους εδώ εκείνη την περίοδο. Το απαντούν τα ίδια τα παιδιά στις συνεντεύξεις που τους πήραμε. Τα παιδιά δεν ήξεραν μέχρι πριν από την προβολή αυτή, δεν ήξεραν τα παιδιά ότι έχουν γίνει αυτά τα πράγματα στην Κρήτη. Άρα τι σοκ υπέστησαν μετά την προβολή της ταινίας, έτσι. Σοκ, συγκίνηση. Ανάμεικτα συναισθήματα. Γι' αυτό το λόγο, ακριβώς επειδή αυτά όλα δεν μπορούσαμε να τα καταγράψουμε την ώρα που γινόταν οι ερωτήσεις μετά την προβολή, και θελήσαμε με κάποιο τρόπο να τα μεταφέρουμε, αλλά χωρίς να τα μεταφέρω με λόγια. Γι' αυτό το λόγο νομίζω ότι το βίντεο αυτό που... Αξίζει να το δούμε. Ναι. Πάμε να τα παρακολουθήσουμε λοιπόν. Also wir haben das vor einer Woche im Geschichtsunterricht mal kurz durchgenommen, weil wir wollten nicht hier hinkommen ohne irgendein Vorwissen. Und ja, wie schon vorher gesagt, man weiß nichts davon. Also ich habe selbst einen griechischen Freund, der auch aus Griechenland vor 2 Jahren, glaube ich, gekommen ist. Und selbst er erzählt nichts darüber oder von ihm habe ich nie was davon gehört oder sonst was. Und ich habe mich vor allem beim Film irgendwie schuldig gefühlt, weil ich nichts davon wusste. Also man hat irgendwie eine Schuld, selbst wenn man nicht dabei war und selbst wenn man weiß, dass ich nichts dafür kann, dass das passiert ist, fühlt man sich schuldig, dass man nichts davon weiß und dass es so totgeschwiegen wird. Und ja, das war vor allem mein Gefühl dabei. Also als ich den Film jetzt zum ersten Mal gesehen habe, war ich schon ein bisschen geschockt, weil ich wusste gar nicht, dass wir Deutschen zu sowas imstande sind. Ich finde es einfach beängstigend, generell das alles miterlebt zu haben, quasi aus zweiter Hand. Und halt diese Ungewissheit, warum das war und wie das genau zustande gekommen ist. Ich persönlich finde das, wir haben jetzt den Film eben gesehen, ich würde sagen, man sollte den überall zeigen. Mir persönlich ging das ein bisschen an die Substanz schon fast. Ich habe nämlich selber nicht nur mich leicht verantwortlich gefühlt, ich fand auch aus eigenen Erfahrungen, fand ich, dass man das mehr auch anderen sagen sollte. Es ist jetzt so, bei mir in der Familie wird da auch nicht viel drüber gesprochen, über das Thema. Und wenn, dann wird es eher so beiläufig irgendwie dann schnell wieder unter den Tisch gekehrt. Ich finde, man sollte generell auch mehr die Initiative ergreifen, nicht nur durch so Filme, man sollte vielleicht auch generell häufiger aufmerksam machen, Mahnmale und so weiter, dass man mehr sieht, was da jetzt eigentlich alles getan wurde. Weil, wie gerade eben schon gesagt, mir persönlich ging das an die Substanz. Ich fand es schon fast erschreckend, wozu Menschen noch in der Lage sind, wenn sie einfach in Wahn handeln. Ich würde es schon fast einen Wahn nennen. Und da finde ich, sollte man einfach, ja, man sollte solche Filme häufiger vor Schülern zeigen, weil man muss direkt die Jugend ansprechen. Die Alten lassen sich wahrscheinlich kaum verändern, aber man muss dann direkt sowas für die Zukunft auch beibehalten. Es werden Zeiten geben, da wird es dann keine Zeitzeugen mehr geben. Aber da braucht man dann dieses Beweismaterial, diese Interviews mit diesen Menschen.
um trotzdem noch das Gedankengut, die Erlebnisse und vor allem auch die Schrecken am Leben zu erhalten. In Deutschland hört man echt wirklich oft nur viel über Frankreich und so die Nachbarländer. Und dass das auch in Griechenland passiert ist, das hat mich persönlich auch geschockt, weil bis vor letzter Woche wusste ich da wirklich nicht viel drüber. Und das zu sehen, wie die Leute das bewegt hat mich selbst auch sehr bewegt. Und einfach, es ist unfassbar einfach. Also ich wusste vorher noch gar nichts über das Thema und der Film hat mich schon sehr schockiert und auch mich sehr getroffen. Ich habe mich schon schuldig gefühlt, obwohl wir eigentlich nicht wirklich was dafür können. Es waren halt unsere Vorfahren. Aber ich finde, man müsste das den Jugendlichen und den Jüngeren hier jetzt auch mal klar machen, was da eigentlich auf der Welt los ist. Weil vielen ist das so gar nicht bewusst, was da auch passiert. Und die Schäden, unter denen die Leute dann auch danach leiden, welche Verluste die machen, dass sie da Geliebte verloren haben und alles. Und das geht denen ja schon allen sehr zu Herzen und das ist sehr schlimm. Fühlt man sich trotzdem so irgendwie ein bisschen schuldig und man ist auch traurig, dass diese Menschen dann quasi auch keinen Kontakt mehr so wirklich mit Deutschland haben wollen. Man selbst würde halt sogar irgendwie versuchen, das gut zu machen. Zum Beispiel, ich habe da jetzt gesessen und habe mir gedacht, ja, wie soll man jetzt so als Mensch handeln, der nicht schuldig ist, aber die Menschen sich dann trotzdem verschließen. Und man fühlt sich auch schlecht, weil es einfach eine traurige Geschichte ist und man selbst denkt auch an seine Familie. Und da fühlt man sich dann auch schlecht dabei und würde den Menschen halt gerne sagen, dass es einem leid tut. Aber selbst als so Mensch, wenn man kein Politiker oder so ist, dann kann man sich ja auch schlecht zu solchen Sachen äußern. Deswegen hoffe ich auch selbst, dass unsere Politik und die Leute, die eben die Macht dazu haben, quasi sich auszusprechen mit mehr Reichweite, dass die sich dann auch dazu äußern, dass es den Menschen irgendwie hilft. Das darf einfach nicht vergessen werden. Man darf das nicht in den Hintergrund drängen und man muss einfach damit umgehen können und auch drüber reden zu können, ist auch sehr wichtig. Ist sehr wichtig finde, dass ich auch mal einen Vergleich hatte zu Kalafrita und Zakynthos, da ich ja auch in Griechenland schon zum Austausch war. Und ich finde es auch wichtig für unsere Generation, dass wir die Filme sehen, weil aus diesen Filmen lernen wir und dann sehen wir auch, beziehungsweise lernen wir auch, dass wir das zu vermeiden haben. Ja, ich sag's mal so, im deutschen Schulsystem wird Griechenland sehr selten angesprochen, beziehungsweise fast gar nicht. Ich meine, in den Geschichtsbüchern ist es so, dass es eher so dieses Kastendenken ist. Also man spricht über Deutschland, man spricht über die Juden und Sinti und Roma und über die anderen Verfolgten in Deutschland, aber nicht, man denkt nicht weiter über die Grenzen hinaus. Also dass auch das in Griechenland oder auch in anderen Ländern eben genauso war. Und deswegen finde ich sehr wichtig, dass man das eigentlich ins deutsche Schulsystem einführt, damit man halt nicht nur Deutschland betrachtet, sondern eigentlich die ganze Welt, auf der das passiert ist. Ja, also ich fand den Film sehr wichtig für uns, gerade für unsere zukünftige Berufslaufbahn. Gerade wir müssen wissen, dass wir auch zwischen richtig und falsch entscheiden können. Also es ist halt nicht, dass wir immer das machen müssen, was uns gesagt wird, sondern wir müssen auch selber wissen, was richtig ist für uns und was falsch ist. Und auch wie im Film gesagt wurde, wenn wir vergessen, was passiert ist, dann wird sich die Geschichte auch wiederholen. Bis vor 2 Wochen wusste ich zwar, dass auch Deutschland in Griechenland war, aber nicht, dass diese Massaker und so passiert sind. Man hat halt gewusst, dass in Deutschland im ganzen Mittelmeerraum vertreten war, aber auch zum Beispiel, was in Afrika passiert ist oder so, da redet keiner drüber. Es geht meistens nur um den Osten dann. Oder was halt dann auch in Frankreich passiert ist und in Polen mit den ganzen Konzentrationslagern. Aber was in Griechenland passiert ist, wird halt so gut wie nie erzählt. Wir sind zwar einem großen Grauen Deutschland gegengetreten und auch gegen unsere Gedanken dorthin gegangen, dass vielleicht wir Leute treffen, die uns nicht freundlich gesinnt sind. Aus sehr, sehr gutem Grund, denn was man diesen Leuten angetan hat in Griechenland, das haben wir uns, wie gesagt, nicht erahnen können, bis zu der Zeit, wo wir es wirklich schwarz auf weiß vor uns hatten oder eben die Leute es uns erzählt haben. Es waren vielleicht jetzt die älteren Leute, die das wieder erwähnt haben, aber es macht keinen Unterschied, wie alt du bist, wenn du auf das Grauen aufmerksam machst, das immer wieder kommen kann. Die Menschen darüber geredet haben in dem Film, was wäre passiert, wenn die Menschen überlebt hätten, was hätten die für Leben geführt, was wäre mit denen gewesen, wie wäre es da weitergegangen. Und ich finde, das macht was anderes mit einem, als wenn ich jetzt das Geschichtsbuch ausschlage und ich sehe, okay, das ist auch schlimm. Ich sehe dann
die und die Zahl von den Menschen sind dort ermordet worden. Aber wenn ich den Film sehe, dann sehe ich nicht nur die Zahl, sondern auch einen Mensch, der auch einen Hintergrund hat. Und ja. Jetzt nur die Daten, sieht man vielleicht, was, wo, wann war, mit den Zeiten, mit den Daten. Aber man sieht jetzt nicht so die Menschen und was die Menschen erleben mussten, was die Menschen gefühlt haben. Und dass die Menschen tatsächlich ihre Eltern, Kindern, Geschwister verloren haben. So persönliche Sachen, die man jetzt vielleicht im Geschichtsunterricht nicht erlebt und nicht lernt. Diese Trauer, diese Angst auch immer noch Deutsche dann zu sehen, das ist viel wichtiger, finde ich, dass es auch mitgebracht wird, weil der Krieg hatte unglaubliche Effekte und die viel mehr sind als nur Tod und Diebstahl, sondern innerlich sind auch andere Menschen gestorben. Also es sind eigentlich sehr viel mehr Opfer, als meistens die Zahlen sind. Συγκλονιστικές οι εντυπώσεις, τα συμπεράσματα των Γερμανών μαθητών, Βίκη. Και συγκινητικές. Και μη αναμενόμενο το πόσο ήθελαν να μιλήσουν. Δηλαδή περίμεναν, θυμάμαι, στη σειρά, μήπως και προλάβουν όλα να μιλήσουν. Και τρομερή ωριμότητα αυτό το παιδιό, έτσι. Και το επίπεδο δηλαδή βλέπεις ότι είναι... Έχει να κάνει και... Σε εντυπωσιάζει, σε ξαφνιάζει και για την ηλικία τους. Έχει να κάνει και με τους εκπαιδευτικούς αυτό, διότι όσοι εκπαιδευτικοί βρέθηκαν εκεί και τους γνώρισα, μίλησε νωρίτερα ο Κύπριος ο καθηγητής, όμως όλοι όσοι ήρθαν και μου μίλησαν μετά την προβολή, δηλαδή θυμάμαι μία καθηγήτρια η οποία ήρθε και έκλαιγε και μου ζητούσε εμένα συγγνώμη. Δηλαδή ήρθε και έκλαιγε και μου λέει δεν μπορώ να το πιστέψω ότι έχουν γίνει όλα αυτά τα πράγματα. Και ήταν όμως όλοι οι καθηγητές έτσι και οι μαθητές είχαν, εκτός από το ότι είχαν προετοιμαστεί τις τελευταίες 2 εβδομάδες, γιατί όπως είδαμε δεν διδάσκονται πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν με τη γερμανική κατοχή στην Ελλάδα, είχαν προετοιμαστεί όμως από τους καθηγητές επειδή ήξεραν ότι θα γίνει προβολή και ήθελαν να το μοιραστούν αυτό με εμάς. Το ντοκιμαντέρ, το οποίο είναι σε συμπαραγωγή της Κοσμοτέ TV, έχει την υποστήριξη της Περιφέρειας Κρήτης, του Δήμου Πλατανιά και άλλων φορέων του νησιού. Προβλήθηκε στο Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης, στο Φεστιβάλ των Χανίων, έτσι, το κινηματογραφικό. Στη Νέα Υόρκη, στο Ιράν, σε πολλά φεστιβάλ στην Ελλάδα. Θέλω να μου πεις αυτό που εισπράττεις από τα ταξίδια. Αυτό που έλεγα στους Γερμανούς μαθητές, οι οποίοι κάθε φορά που τους το έλεγα, όταν το είπα πρώτη φορά, μετά μου είπαν οι καθηγητές, σε παρακαλώ να το λες σε κάθε προβολή αυτό. Στην πρώτη προβολή, επειδή μετά την ταινία ήταν τα παιδιά σφιγμένα και ήταν ζορισμένα, οπότε εγώ ξεκινούσα και μιλούσα και τους έλεγα για την πορεία της ταινίας, πού έχει πάει η ταινία, πώς την έχουν αντιμετωπίσει μέχρι τώρα, για να ανοίξουμε ένα διάλογο, ο οποίος διάλογος κάθε φορά διαρκούσε πάνω από 40 λεπτά, 40-50 λεπτά. Τους έλεγα λοιπόν για το Ιράν. Όταν η ταινία προβλήθηκε στο Ιράν, μετά την προβολή, ερχόταν νέα παιδιά και μου έλεγαν ότι αυτά σε εσάς έγιναν πριν 75 χρόνια. Εμείς αυτά, νέα παιδιά όμως, δηλαδή ήταν 20-30 χρονών και μου έλεγαν ότι εμείς αυτά τα ζούμε και τώρα. Εμείς αυτές τις δυσκολίες που εσείς είχατε πριν 75 χρόνια, εμείς αυτά τα ζούμε και τώρα. Αυτό λοιπόν όταν το έλεγα μετά την προβολή, τα παιδιά με κοιτούσαν έτσι με πολύ ένταση, διότι μιλούσαμε για κάτι το οποίο δεν είχε να κάνει με το χθες, είχε να κάνει με το σήμερα ενός λαού. Και εμείς μπορεί να είμαστε αποστασιοποιημένοι με έναν τρόπο, διότι έχουν περάσει τα χρόνια, διότι ακούμε τις ιστορίες μέσα από τους επιζώντες. Και εμείς προσωπικά όλοι είχαμε γιαγιάδες, παππούδες που κάτι μας είχαν αφηγηθεί, έτσι. Και αυτό τους φαινόταν περίεργο στην Γερμανία. Δηλαδή τους έλεγα ότι για μας αυτό το συναντάμε όπου και να πάμε. Είτε πάμε σε ένα χωριό, είτε βρεθούμε σε ένα σπίτι και έχει μεγάλους ανθρώπους, είτε πάμε σε ένα καφενείο. Ότι όλες οι οικογένειές μας έχουμε και από κάποια ιστορία κάποιος πρόγονος ο οποίος χάθηκε στον πόλεμο ή που είχε εμπλακεί με κάποιον τρόπο στον πόλεμο. Πάμε να κάνουμε μια μικρή διακοπή για διαφημίσεις και να επιστρέψουμε σε λίγο με περισσότερο υλικό.
Πολύ λύπη, πολύ λύπη. Πολύ στεναχώρια εδώ πέρα, πολύ μαυρίλα. 4 συν 2 παιδιά να έχει ο καθένας, ας πούμε, φαντάζομαι την οικογένεια πόσο μεγάλη θα ήταν. Τον Ιούλιο του 1945 η Επιτροπή Διαπιστώσεως των εν Κρήτη Ομοτήτων, η Επιτροπή Καζαντζάκη, Καλιτσουνάκη, Κακαρδί, επισκέπτεται τον Κακόπετρο και καταγράφει τα εγκλήματα των Γερμανών. Καταγράφει λοιπόν τη τραγική ιστορία των Δεσποτάκηδων. Ανηγευόμουν τα αδέρφια μου. Έκλαιγα τη νύχτα και μόλις ήθελε με δύο άντρες να κλαίω, Ολυμπία, μισό. Λέω, Γιώργο, σε παρακαλώ πάρα πολύ, όταν θα με ξαναδείς να κλαίω, άφησε με να ολοκληρωθεί το όνειρό μου, να δω τα αδέρφια μου. I think people forget, and it's natural. People want to live looking into the future, not looking back all the time. But at the same time, there must be a balance, because if you forget completely, you repeat the same mistakes. Εδώ είμαστε στο επίκεντρο, σε ένα διαφορετικό επίκεντρο απόψε, συγκινησιακά φορτισμένο. Είναι το θέμα από μόνο του που σε βάζει σε μια διαδικασία να σκεφτείς, να προβληματιστείς, όχι να απογοητευτείς, αλλά να αγωνιστείς έτσι ώστε όλα αυτά που καταγράψατε, Βίκη Αρβελάκη, να διαδοθούν τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Αλλά το συγκινητικό είναι το πώς το δέχονται αυτό μερίδα των Γερμανών, και να ξεκινήσω και να δώσω έμφαση με τα παιδιά, τα οποία εσύ είχες περισσότερο έτσι συναναστροφή και επαφή, αφού πήγατε και στη Γερμανία, πήγες στη Γερμανία για να το παρουσιάσεις. Θέλω να πεις, τι σε ρωτούσαν τα παιδιά μετά από αυτή την προβολή? Ταινία η οποία προβλήθηκε, όπως είπαμε, περίπου σε 500 Γερμανούς μαθητές, έφηβους, τρίτη ηλικίου δηλαδή. Ήτανε πάνω κάτω οι ίδιες ερωτήσεις κάθε φορά, χωρίς να γνωρίζονται τα παιδιά μεταξύ τους. Δηλαδή, από διαφορετικά σχολεία παίρναμε πάνω κάτω τις ίδιες ερωτήσεις. Δηλαδή, η κατάπρωτη ερώτηση που έγινε, η οποία με ακινητοποίησε, γιατί ήταν τόσο ειλικρινής και είχε τόση αθωότητα και αυθόρμητη. Δηλαδή, σήκωσε ένα παιδί το χέρι του, ήταν πολύ συγκινημένο, θυμάμαι, και μου λέει, γιατί έγιναν όλα αυτά τα πράγματα? Μα γιατί έγιναν αυτά? Που δεν ήξερα τι να το απαντήσω. Δηλαδή, του είπα ότι και οι επιζώντες και οι άνθρωποι που είδε στην ταινία, ούτε αυτοί δεν έχουν απάντηση. Και αυτοί έχουν στα 90 τους χρόνια την ίδια απορία. Γιατί έγιναν όλα αυτά τα πράγματα? Μία άλλη ερώτηση που έκαναν ήταν αν δεδομένου, επειδή ήξεραν τα παιδιά ότι έχω γεννηθεί και έχω μεγαλώσει στη Γερμανία, ότι πήγα και εγώ σε γερμανικό σχολείο, αν η δική μου άποψη απέναντι στους Γερμανούς έχει αλλάξει. Αν εγώ τους βλέπω διαφορετικά τους Γερμανούς μετά από τη δημιουργία αυτής της ταινίας. Έχει αλλάξει? Θα σου πω. Το γερμανικό σχολείο στο οποίο μεγάλωσα και οι Γερμανοί δάσκαλοι οι οποίοι με μεγάλωσαν, διότι ένα κομμάτι της ανατροφής μας είναι αυτό που παίρνουμε από το σπίτι μας και ένα κομμάτι είναι αυτό που παίρνουμε από το σχολείο. Το έχω πάρα πολύ ζεστά μέσα μου, λοιπόν. Αυτό τους έλεγα, ότι αυτό το οποίο έχω πάρει εγώ από τη Γερμανία είναι ένα πολύ ζεστό κομμάτι, το οποίο διατηρώ και παραμένει. Και τα κομμάτια που έχουν να κάνουν με τη χώρα μου και με τη χώρα σας, και μιλάμε για σημαίες και μιλάμε για πράγματα τα οποία μπαίνουν σε μια άλλη λογική. Με έχει ταλανίσει όμως αρκετά, δηλαδή με έχει βάλει σε σκέψη όλο αυτό. Ωστόσο, οι ερωτήσεις των παιδιών ήταν όλες κάθε φορά γύρω από τα ίδια πράγματα. Το για ποιο λόγο έγιναν αυτά. Το γιατί. Γιατί έτσι έγινε αυτό. Το γιατί. Και έχει ενδιαφέρον, ναι. Έκαναν όμως και ερωτήσεις τα ίδια τα παιδιά για τις γερμανικές αποζημιώσεις. Δηλαδή, αν
τι έχει γίνει μετά από όλο αυτό. Δηλαδή, τίποτα. Τι έχει γίνει μετά από όλο αυτό. Οι ταινίες έρχονται για να κάνουν γνωστά πράγματα. Τα ντοκιμαντέρ έρχονται για να κάνουν γνωστά πράγματα. Και αυτό είναι η δουλειά του που έρχεται... Βρεθήκατε αντιμέτωποι με αρνητικά σχόλια, με σχόλια του τύπου «Τι θέλουν τώρα αυτοί εδώ?» Όχι. Όχι, το αντίθετο. Ήταν μια τόσο θερμή υποδοχή και μια τόσο... Δηλαδή, μπορώ να σου πω κιόλας ότι οι άνθρωποι είχαν και μια συστολή απέναντί μας. Δηλαδή, με ρωτούσαν, ξέρεις πώς... Δηλαδή, με ρωτούσαν και πράγματα που γίνονται εδώ, ότι πώς είναι τώρα, πώς είναι οι κάτοικοι στον Κακόπετρο, πώς υποδέχονται τους Γερμανούς. Πολλοί μαθητές μάλιστα ρωτούσαν μετά την προβολή ότι εμείς αν έρθουμε δηλαδή στην Ελλάδα, πώς θα μας αντιμετωπίσουμε μετά από αυτά που σας έχουμε κάνει. Μπορούμε να έρθουμε, ας πούμε, στην Ελλάδα. Δηλαδή, πράγματα για τα οποία προβλημάτισαν αυτά τα παιδιά πράγματα, τα οποία έκατσα και προβληματίστηκα και αναρωτήθηκα κατά πόσο αυτές οι σκέψεις προβληματίζουν εμάς τους ίδιους. Και τι κενά αφήνει στους πολίτες της μια χώρα για την ιστορία της. Οι ίδιοι οι πολίτες δεν ξέρουν την ιστορία τους. Ναι. Ας ξεκινήσουμε από το να την μαθαίνουμε και εδώ στην Ελλάδα. Έτσι, έχεις απόλυτο δίκιο. Και πάμε να παρακολουθήσουμε το βίντεο, γιατί συνομίλησες και με Έλληνες μαθητές που φοιτούν σε σχολιά της Γερμανίας, έτσι. Και εκεί, τι αποκόμισες? Γνώριζαν περισσότερα από ότι οι Γερμανοί μαθητές? Δυστυχώς όχι. Όχι. Δυστυχώς όχι. Είναι παιδιά τα οποία έχουν γεννηθεί και έχουν μεγαλώσει εκεί. Τα οποία παιδιά έχουν μεγαλώσει στο ίδιο εκπαιδευτικό σύστημα. Τα οποία παιδιά ήξεραν κάποια πράγματα, αλλά δεν ξέρω αν με ποιον τρόπο θα μπορέσουμε να καλύψουμε αυτό το κενό που υπάρχει. Δεν ξέρω. Δηλαδή, με έχει προβληματίσει και εμένα πολύ μετά από αυτή την επίσκεψη και με έχει προβληματίσει κιόλας αρκετά το γεγονός ότι οι Γερμανοί μαθητές έδειξαν αυτό που λέγαμε, ας πούμε, τώρα που βλέπαμε τη συνεντεύξη, ότι είχαν μια τέτοια προσέγγιση που... Αφοπλιστική, ναι. Προσέγγιση σε σημείο που πολύ ελπιδοφόρα. Ακριβώς. Πάμε να παρακολουθήσουμε λοιπόν τι δήλωσαν μετά την προβολή του ντοκιμαντέρ Έλληνες μαθητές που ζουν και φοιτούν στην Γερμανία και έχουν γεννηθεί και στη Γερμανία. Με συγκίνησε πάρα πολύ η ταινία, επειδή εγώ σαν Ελληνίδα στη Γερμανία στο σχολείο δεν έχω ακούσει ούτε μία φορά για την Ελλάδα, τι έχει γίνει. Και ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον και όταν είδα και τα γερμανικά παιδιά εδώ πώς την πήραν την ταινία και πώς τους άρεσε, μ' άρεσε πάρα πολύ επειδή έδειξε ότι ενδιαφέρονται οι άνθρωποι να μάθουν, απλά δεν μαθαίνουν επειδή δεν λένε τίποτα. Στο σχολείο μαθαίνουμε για τη Γερμανία και για την Πολωνία, αλλά όχι για την Ελλάδα, παραδείγματος χάρη, και ναι, είναι πολύ ενδιαφέρον. Από πού είσαι? Εγώ μένω εδώ στη Γερμανία, στο Μάιντς, αλλά στην Ελλάδα έρχομαι από την Αθήνα και έχω εκεί την οικογένειά μου και η γιαγιά μου, παραδείγματος χάρη, έρχεται από ένα χωριό που λέγεται Πολύγυρος και μαθαίνουμε κι εμείς από εκεί τι είχαν πάθει τότε οι άνθρωποι, αλλά ναι, και από τους γονείς μου, αλλά εδώ στη Γερμανία δεν έχουν καμία ιδέα. Για μένα ήταν πολύ σημαντικό να δω την ταινία, επειδή για το σχολείο είχα γράψει μια έκθεση που μίλησα με τον παππού μου και αυτός είχε ζήσει κάτι τέτοιο. Ο πατέρας του πήγε στο Άγια, πώς το είπαμε? Αγιά. Ναι, Αγιά. Έλληνας είναι ο παππούς μου και ναι, μου ήταν πολύ σημαντικό να μάθω πιο πολλά και έχω μιλήσει και στο σχολείο με τις φίλες μου για αυτό το θέμα. Λυπάμαι που δεν μαθαίνεις καθόλου στη Γερμανία για αυτό που συνέβη στην Ελλάδα. Και επίσης δεν μαθαίνεις, δεν ξέρω πώς είναι στην Ελλάδα, αλλά στη Γερμανία στο σχολείο μαθαίνεις μόνο για την πολιτική, όχι για τους ανθρώπους που έζησαν αυτό που έγινε.
Και νομίζω ότι μπορεί πολλά να αλλάξουν αν μάθεις για τις οικογένειες, για τα παιδιά, για τους γονείς που έπαθαν όλα αυτά. Γιατί όταν μιλάμε για πολιτική σήμερα, τώρα έχω την εντύπωση ότι κάθε μέρα μπορεί να αλλάξει κάτι, να γίνει πόλεμος, αλλά πρέπει να τα θυμόμαστε αυτά για να μάθουμε, όπως είπαν κιόλας πολλοί άλλοι, να μάθουμε από τα λάθη και να θυμόμαστε πάνω ότι δεν είναι μόνο πολιτικοί, είναι άνθρωποι που θα... Ναι, αυτά. Είναι άνθρωποι που τα έζησαν. Η καρδιά μου έσπασε όταν είδα πώς μιλούσαν. Δεν μπορώ καν να το κάνω in Worte fassen. Όταν ήταν μια μεγάλη ιστορία, αλλά τα μικρά τα πράγματα έσπαγαν την καρδιά μου. Αυτά που έμειναν σε jeden Einzelnen. Αυτό ήταν που... Πώς να το πω, δεν μπορώ να το πω σε Worte. Ήταν πολύ ωραία να δω τι έγινε, γιατί εγώ είμαι 14 χρονών και δεν ήξερα τίποτα για αυτά. Και αυτό πολύ με πονάει, γιατί αυτά πρέπει να τα ξέρουμε όλοι. Αυτά πρέπει να τα ξέρουν όλοι, αλλά δυστυχώς δεν τα ξέρουν όλοι, δεν τα ξέρουν και πολλοί από εμάς, τους Έλληνες. Αν σκεφτούμε ότι πόσες ιστορίες έχουμε εδώ ο καθένας στα χωριά του και με τους κοντινούς του ανθρώπους να αφηγηθούμε, και δεν έχουμε πολύ χρόνο, διότι αυτοί οι άνθρωποι είναι πολύ μεγάλη σε ηλικία. Για παράδειγμα, στο ντοκιμαντέρ «Λουλούδια που μαράθηκαν νωρίς», ζουν όλοι οι πρωταγωνιστές αυτής της ιστορίας. Από τους 5 αυτόπτες μάρτυρες, αυτή τη στιγμή ζουν οι 3. Λίγο πριν την πρεμιέρα πέθανε η μία πρωταγωνίστρια. Και αυτό δείχνει ότι ο χρόνος δεν τον έχεις με το μέρος σου όταν θες να καταγράψεις τέτοιες ιστορίες. Θες να καταγράψεις κι άλλες τέτοιες ιστορίες, Βίκη? Θέλω, και υπάρχουν πολλές και υπάρχουν και πολλοί άνθρωποι οι οποίοι προτίθενται να μιλήσουν και να αφηγηθούν τις ιστορίες τους και αυτά που έγιναν, τα οποία βλέπω ότι δεν είναι γνωστά. Δεν είναι γνωστά, ίσως να γίνονται τα μνημόσυνα κάθε φορά, τα ετήσια μνημόσυνα, οι εκδηλώσεις μνήμης. Όμως, πέρα από αυτά που ζούμε εμείς εδώ, παρά έξω δεν είναι γνωστά αυτά. Δηλαδή, εμένα αυτό στη Γερμανία με προβλημάτισε. Δηλαδή, σκεφτόμουν ότι να μιλήσουμε για αποζημιώσεις, αλλά από τη στιγμή που κανείς δεν ξέρει και τι έχει γίνει. Πώς θα μπει στη διαδικασία να σκεφτεί και να διαπραγματευτεί ότι θα δώσει αποζημιώσεις σε μια χώρα την οποία ο ίδιος ο κόσμος της, ο λαός της, δεν γνωρίζει αυτά που έγιναν. Αυτό. Τα σχέδια, θα έχει συνέχεια λοιπόν αυτό το ντοκιμαντέρ, θα ενταχθούν αυτές οι μαρτυρίες ίσως σε κάποιο άλλο κομμάτι του ντοκιμαντέρ του συγκεκριμένου, τι να περιμένουμε? Το συγκεκριμένο ντοκιμαντέρ προβάλλεται σε συμπαραγωγή με το History Channel της Κοσμοτέ TV, οπότε εκεί προβάλλεται τακτικά. Γίνονται και προβολές, εξακολουθούν να γίνονται προβολές σε φεστιβάλ και σε περιοχές που μας καλούν για να προβληθεί. Θεωρώ ότι έχουμε ένα αγώνα ο οποίος είναι με το χρόνο, να προσπαθήσουμε να καταγράψουμε περισσότερους ανθρώπους και να πούμε περισσότερες τέτοιες ιστορίες και όσο το δυνατόν αυτές τις ταινίες να κοιτάμε να τις βγάζουμε προς τα έξω. Δηλαδή, το ένα κομμάτι είναι το τι κάνουμε εδώ στην Ελλάδα και το άλλο κομμάτι είναι τι μπορούμε να κάνουμε σε μια χώρα όπως είναι η Γερμανία, ας πούμε. Και τι ρόλο παίζουν αυτές οι ταινίες, τι ρόλο μπορούν να παίξουν αυτές οι ταινίες αυτή τη στιγμή στη Γερμανία. Έβλεπα προχθές, δεν ξέρω αν το... έβλεπα, εν πάση περιπτώσει, ότι σε μια χώρα στην Ιταλία έγιναν καρναβαλικές εκδηλώσεις που τα παιδιά ντύθηκαν Χίτλερ και Εβραίοι. Δεν ξέρω αν το οποίο με σόκαρε. Δηλαδή, σοκαρίστηκα όταν το είδα αυτό. Λέω τι κάνουμε, πού πάμε, πώς μπορούμε να ευαισθητοποιήσουμε, να δημιουργήσουμε γνώση γύρω από αυτά που έγιναν τόσα χρόνια μετά. Και πόσο σημαντική είναι η μελέτη της ιστορίας μας, έτσι. Και να μην επαναληφθούν. Ακριβώς.
Νομίζω ότι τα νέα παιδιά της Γερμανίας, βλέποντας το ντοκιμαντέρ και διαβάζοντας και ερευνώντας, αυτό γίνεται αντιληπτό. Γίνεται αντιληπτό. Το θέμα είναι, όπως πολύ σωστά είπε και μία μαθήτρια Γερμανίδα, η ισχυρή των κρατών, οι πολιτικοί είναι αυτοί που λαμβάνουν τις αποφάσεις και δυστυχώς καθορίζουν κιόλας και τις καταστάσεις. Βίκη Αρβελάκη, να σε ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία σου στο Επίκεντρο και στη Νέα Τηλεόραση. Σε ευχαριστούμε πολύ για την καταγραφή ενός μικρού κομματιού της ελληνικής ιστορίας, αλλά τόσο μεγάλου που μας πονά όλους και φωνάζει γιατί, πολλά χρόνια τώρα, και να σου ευχηθώ ολόψυχα κάθε καλό σε ό,τι και αν κάνεις. Εύχομαι να μην έχουμε σε κάποια χρόνια να μιλάμε για άλλες χώρες και άλλους πολέμους, γιατί μπορεί τότε να έγινε στην Ελλάδα, τώρα γίνεται αλλού. Το πώς θα μπορέσουμε μέσα από αυτές τις ιστορίες θα μπορέσουμε να αποτρέψουμε ιστορίες που γίνονται σήμερα ή θα μπορέσουν να μην γίνουν αύριο, αυτό είναι, νομίζω, θα είναι μια μεγάλη επιτυχία αυτών των ταινιών. Ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση. Καλή συνέχεια, εγώ θα ευχηθώ. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εσάς, φίλοι τηλεθεατές, που μας παρακολουθήσατε. Καλό σας βράδυ. Ερχόμενοι εδώ στη Γερμανία, δεν ήξερα πραγματικά τι θα συναντήσω όταν είχαμε να αντιμετωπίσουμε παιδιά 15χρονα και 14χρονα, τα οποία δεν είχαν ποτέ ακούσει ότι εκτός στην Πολωνία και τους Εβραίους υπήρχαν καταστροφές και καμένα χωριά και στην Ελλάδα και σκοτωμοί και στην Ελλάδα και εκτελέσεις αθώων ανθρώπων και παιδιών στην Ελλάδα. Τα συναισθήματα των παιδιών, αυτό ήταν κάτι πρωτόγνωρο για μας. Είδαμε παιδιά τα οποία έμειναν έκπληκτα, παιδιά τα οποία συγκινήθηκαν, ένιωσαν προβληματισμό, ένιωσαν δέος, ένιωσαν ενοχή για αυτό που έκαναν οι πρόγονοί τους, αλλά χωρίς την ευθύνη. Δεν είναι δική τους η ευθύνη όμως, δεν τους αναλογεί αυτή η ευθύνη και αυτό φάνηκε και τους το είπαμε και εμείς, αλλά το είπαν και τα ίδια. Είπαν ότι, ξέρεις κάτι, ναι, νιώθουμε άσχημα αυτό που έκαναν οι πρόγονοί μας, αλλά εμάς η δουλειά μας είναι, αφού το μάθαμε, να το ξέρουμε, να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να μην γίνει ξανά αυτό. Όχι μόνο στην Ελλάδα, παντού στην Ευρώπη και στον κόσμο. Ήταν κάτι πραγματικά έτσι, πρωτόγνωρο, τουλάχιστον για μένα. Απλά με επιβεβαίωσε για μία ακόμα φορά ότι τελικά πρέπει να έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη στις νέες γενιές και στα νέα παιδιά, γιατί αυτά είναι το μέλλον. Και πολλές φορές λέμε, δεν ξέρουν τι λένε, και όμως ξέρουν τι λένε. Απλά εμείς έχουμε μάθει να μην τα ακούμε τα παιδιά αυτά. Γιατί νομίζουμε ότι λόγω της εμπειρίας και λόγω της ηλικίας είμαστε παντογνώστες. Η πρώτη λοιπόν ερώτηση μαθητή εδώ στη Γερμανία που δεχθήκαμε ήταν γιατί έγινε όλο αυτό. Και νομίζω ότι είναι η ερώτηση αυτή που θα πρέπει να μας ακολουθεί όλους, δεδομένου ότι αυτές οι ιστορίες θα παραμείνουν ζωντανές. Αυτός είναι ο σκοπός αυτών των ταινιών. Το γιατί έγινε όλο αυτό. Αν έχουμε ένα ερώτημα γιατί έγινε όλο αυτό, ίσως έχουμε μια ελπίδα να μην ξαναγίνει όλο αυτό. Μια άλλη ερώτηση από κάποιον άλλο μαθητή σήμερα, πριν από λίγο, ήταν αν φοβάμαι αν θα ξαναγίνει κάτι τέτοιο. Και αυτόματα εγώ αντέδρασα και του είπα, μα γίνεται αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Μπορεί να μην γίνεται στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, να γίνει σε κάποια άλλη χώρα, αλλά γίνεται. Οπότε και εγώ μέσα από αυτή την απάντηση συνειδητοποίησα ότι ναι, μιλάμε για κάτι που αφορά το χτες. Οι πληγές είναι ακόμα ανοιχτές, οι άνθρωποι ζουν ακόμα, μπορεί να είναι πολύ μεγάλες ηλικίες, αλλά ζουν ακόμα, που σημαίνει ότι ένας θάνατος τότε σημαίνει διαδοχικούς θανάτους ψυχικούς από τότε μέχρι τώρα. Και οι θάνατοι που υφίστανται τώρα από πολέμους θα έρχομαι να τους αντιμετωπίσουμε από τώρα και ακόμα κι αν εμείς τους ανακαλύψουμε σε 30, σε 50, σε 70 χρόνια, όπως εδώ τους ανακάλυψαν για τη δική μας περίπτωση του Κακοπέτρου, της Κρήτης δηλαδή, το ίδιο πράγμα θα είναι πολύ λυπηρό αν το συναντήσουμε ξανά σε 50, 60, 70 χρόνια για κάποια άλλη περιοχή που αγνοούμε αυτή τη στιγμή.